να βγούμε μπροστά, να καράξουμε εμείς την πορεία μας και να διεκδικήσουμε το δικό μας σχέδιο να γίνει το εθνικό σχέδιο. Σε αυτόν τον αγώνα, το πρώτο συστατικό επιτυχίας είναι να είμαστε όλοι μαζί. Τοπική αυτοδιοίκηση, χωρίς επιχειρηματικότητα της κοινωνίας, μπορούμε όλοι μαζί. Το ζήτημα είναι θέλουμε. Και το λέω αυτό διότι μένει να αποδειχθεί αυτό που προανέφερα στην πράξη και όχι με λόγια. Χρειάζεται λοιπόν αλλαγή φιλοσοφίας. Ο γείτονας να ξέρουμε όλοι μας ότι είναι σύμμαχος και όχι εχθρός. Μόνο με συνέργειες θα διεκδικήσουμε και θα κερδίσουμε ένα καλύτερο μέλλον για τα παιδιά μας, για όλη την Δυτική Ελλάδα. Και σε αυτό το σημείο, κύριε Πρόεδρε, θα μου επιτρέψετε να κάνω μια σύνδεση με το πρώτο θέμα που συζητούσαμε και επιτρέψτε το μου στον χρόνο που έχω στη διάθεσή μου, γιατί δεν πήρα το λόγο ακριβώς για αυτόν τον λόγο στο προηγούμενο θέμα εκτός της διάταξης. Θέλω να αναφερθώ συγκεκριμένα στον δρόμο Πατρών Πύργου, ένα θέμα φλέγων κύρου, με όλη την έκταση και η να μην βιαστείτε. Ένα θέμα φλέγων που αντικατοπτρίζει ακριβώς την ελληνική παθογένεια και γι' αυτό το αναφέρω. Το κράτος μακριά από τις τοπικές ανάγκες και τα προβλήματα με επικοινωνιακά και μικροπολιτικά τερτύπια αφήνει για ακόμα μία φορά υποανάπτυκτο το δυτικό άξονα της χώρας. Η χώρα γέρνει, έχω πει κατ' επανάληψη στο Περιφερειακό Συμβούλιο, ανατολικά και βόρεια. Και νομίζω ότι είναι πραγματικότητα. Εμείς από την άλλη τι βλέπουμε? Βλέπουμε πολλές φορές κομματικές κορώνες και μια μυσαλόδοξη προσέγγιση, θα έλεγα, τοπικιστικών εκδηλώσεων. Και επειδή δεν θέλω να είμαι και ξεκάθαρος, ο συγκεκριμένος άξονας δεν είναι μόνο ο κεντρικός άξονας της Ηλίας, να ξέρετε, κυρίες και κύριοι συνάδελφοι και κυρίες και κύριοι που μας παρακολουθείτε. Η Πάτρα δεν μπορεί να ζήσει χωρίς τη σύνδεσή της με όλες τις πόλεις της περιφερειακής Ελλάδας. Αυτή είναι περιφερειακή πολιτική. Και μόνο εάν την αποδεχθούμε όλοι μαζί, νομίζω ότι έχουμε την επόμενη μέρα. Και το λέω αυτό γιατί χωρίς το Πάτρα Πύργος Τσακώνα, καλό νερό Τσακώνα, χωρίς την Ιόνια Οδό, χωρίς τη σύνδεση δηλαδή του Πύργου έδρας με όλο τον υπόλοιπο, την υπόλοιπη επικράτεια της περιφερειακής Ελλάδας, νομίζω ότι στερηθούμε αρκετά πράγματα. Συνεπώς, λοιπόν, τα θέματα δεν είναι τοπικά. Η διεκδίκηση δεν είναι μεμονωμένη. Δεν μπορεί ένας οδικός άξονας να μην συνδέει τις αναπτυξιακές δομές, όπως προανέφερε ο Περιφερειάρχης προηγουμένως, των περιοχών που διέχονται. Δηλαδή λιμάνια, αεροδρόμια, ΤΠ και όλα τα υπόλοιπα που αναφέρθηκαν. Δεν θέλουμε σε καμία περίπτωση ένα έργο για οδικούς περιπάτους, θα έλεγα. Θέλουμε ένα έργο σύγχρονο που θα συμβάλλει στην ενίσχυση και αξιοποίηση των υφιστάμενων υποδομών, δίνοντας νέα όθηση στην επιχειρηματικότητα και στην εργασία. Αυτή είναι η προσπάθεια της περιφέρειας, κυρίες και κύριοι, η οποία έχει τύχει αποδοχής. Και αυτό το λέω γιατί νομίζω ότι δεν πρέπει να ξεχάσει κανένας μας την παρουσία του αρμοδίου επιτρόπου της Ευρωπαϊκής Επιτροπής στην περιοχή, τον οποίο επίτροπο δεν τον έφερε κανένα κυβερνητικό τέλεχος, δεν τον έφερε κανένας υπουργός, δεν τον ακολούθησε κάποιος υπουργός, αλλά τον συνόδευσε, τον φιλοξένησε και τον συνόδευσε ο Περιφερειάρχης. Και δεν τον φιλοξένησε στην έδρα, τον πήρε και τον έφερε οδικός μέχρι την αρχαία Ολυμπία και την Ηλία. Και αυτό ακριβώς το έκανε για να αποδείξει στην πράξη το ενδιαφέρον και να προκαλέσει, αν θέλετε, αυτό που ανέφερε προηγουμένως στην Ευρωπαϊκή Τράπεζα Επενδύσεων. Αλλά και την διάθεση του ίδιου του Επιτρόπου για την επανεκκίνηση των μεγάλων έργων. Γιατί σήμερα μπορεί να έχουμε κάποιες συγκεκριμένες απόψεις ή θέσεις, αλλά καλά θα είναι να μην ξεχνάμε την αναπερίπτωση το χρόνο που συζητάμε το κάθε θέμα. Ήταν άλλα τα δεδομένα της εποχής, είναι άλλα σήμερα. Με αυτές τις λίγες σκέψεις, λοιπόν, θέλω να σας επισημάνω ότι η Περιφέρεια έχει αυτόν τον συγκεκριμένο προσανατολισμό. Αναζητά, επιδιώκει και αναμένει τη συνεργασία όλων για την αλλαγή στο μοντέλο της περιφερειακής μας πολιτικής. Επιδιώκουμε, θα έλεγα, θα τονίσω να πω, να δημιουργήσουμε την περιφέρεια της συλλογικής ηγεσίας, της συνεργασίας και της συνέργειας, της δράσης και της αποτελεσματικότητας. Να ξεφύγουμε από πρακτικές που εξαντλούνται σε επισκέψεις στο γραφείο ενός υπουργού ή, αν θέλετε, όποιες άλλες βλέψεις ή απόψεις του παρελθόντος. Θέλουμε και δουλεύουμε πάνω σε αυτό και συνεργαζόμαστε ώστε το πενταετές στρατηγικό πρόγραμμα της Περιφέρειας, το οποίο δίνει την απάντηση πραγματικά στην πολύ ωραία πρόταση που έκανε ο κ. Σόντος, γιατί θα υπάρξει διαβούλευση, θα υπάρξει συζήτηση, θα υπάρξει πολύ μεγάλη επαφή και επικοινωνία με όλους. Να σχεδιάσουμε και να υλοποιήσουμε λοιπόν όλοι μαζί σε μια κατεύθυνση για την επόμενη μέρα της περιοχής μας. Κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, με απόλυτο σεβασμό στη διαχειριστότητα μεταξύ του πρώτου και του δεύτερου βαθμού αυτοδιοίκησης,
παρουσιάζουμε ένα τοπικό αναπτυξιακό πρόγραμμα ολοκληρωμένης και όχι αποσπασματικής παρέμβασης, προκειμένου η δημόσια δαπάνη να αποκτήσει πολλαπλασιαστική αξία, που θα διαχυθεί ευρύτερα των χωρικών ορίων που αυτή θα υλοποιηθεί. Σε αυτό το σημείο, επειδή έχει περάσει πάρα πολύ ο χρόνος, είχα ετοιμάσει ένα ιστορικό. Νομίζω ότι δεν υπάρχει λόγος να αναφερθώ για να μην τρώμε πολύ περισσότερο χρόνο, παρόλο που είναι πάρα πολύ σημαντική σημασία στο επαναλαμβάνω για δεύτερη φορά το συγκεκριμένο θέμα το οποίο συζητείτε, αλλά νομίζω ότι το ιστορικό έχει καταγραφεί από όλους μας και είναι γνωστό. Θα πω μόνο το ότι όποια έργα θα ενταχθούν θα πρέπει να πληρούν συγκεκριμένους όρους. Δηλαδή, να αφορούν έργα αποκατάστασης και ανασυγκρότησης των περιοχών που έχουν πληγεί, να μην χρηματοδοτούνται από άλλους εθνικούς ή κοινωτικούς πόρους, να εντάσσονται στους γενικούς άξονες και τις δράσεις αναπτυξιακών σχεδίων των περιφερειών, να είναι συμβατά με τις εθνικές και κοινωνικές πολιτικές αναφορικά με την προστασία του περιβάλλοντος, να αποδεικνύεται η αρχαιότητα, η λειτουργικότητα και η συμπληρωματικότητά τους και να είναι όρημα για την άμεση υλοποίησή τους. Είχαμε στο παρελθόν πρώτη φάση υλοποίησης, θα έλεγα, δηλαδή η πολύ μεγάλη πρωτοβουλία στην διαβούλευση που έχει προηγηθεί της περιφέρειας και πολλές φορές την παρουσία και του Περιφερειάρχη σε αυτές τις συναντήσεις με όλους τους δημάρχους, την εξέλιξη όλων αυτών των περιπτώσεων που στην πρώτη φάση διαβούλευση, να σας θυμίσω ότι κατατέθηκαν 84 προτάσεις έργων ενός προϋπολογισμού τρομερά μεγάλου σε σχέση με το ποσό που ήταν διατηθέμενο, δηλαδή έφτασαν περίπου τα 67 εκατομμύρια ευρώ οι προτάσεις. Δεν ήταν δυνατόν, όπως καταλαβαίνετε, να συζητούν τέτοιου είδους θέματα, με διατηθέμενο ποσό 24.700.000 ευρώ. Και βέβαια την εξέλιξη την οποία είχαμε μέσα από τις επιτροπές αξιολόγησης, αλλά και μέσα από τη διαδικασία που ακολουθήθηκε σε επίπεδο διοίκησης, τελικά τον Αύγουστο του 2013 να φτάνουμε στην έγκριση 4 έργων μόνο, προϋπολογισμού 1.800.000 ευρώ. Στη συνέχεια λοιπόν ανεβάσαμε ρυθμούς στα έργα και συγχωρήστε μου την έκταση, για να μπορέσουμε να ολοκληρώσουμε την, αν θέλετε, αυτό που λέμε πολλές φορές, την αναμόχλευση όλων των εμπλεκόμενων φορέων για να πάμε σε πολύ περισσότερες προτάσεις που αφορούσαν τον προϋπολογισμό των συγκεκριμένων. Καταλήξαμε σε 30 προτάσεις στη δεύτερη φάση υλοποίησης, 26 από τις οποίες ήταν από την Περιφερειακή Ενότητα Ηλίας, όπου είχε γίνει και η κατανομή με απόφαση της Εκτελεστικής Επιτροπής στο μεγαλύτερο, στο συντηρητικό ποσοστό του ποσού που αναλογούσε από το Ταμείο Μογιλιάτη, 26 προτάσεις οι οποίες είχαν προϋπολογισμό 12.768.000 ευρώ. Μία πρόταση από την Αχαΐα και καμία από την Ετωλακαρνανία. Στη συνέχεια, το Περιφερειακό Συμβούλιο Δυτικής Ελλάδος, με την απόφασή του, ενέκρινε την κατάρτιση ενός ειδικού αναπτυξιακού προγράμματος, αφού προηγήθηκε απόφαση του Περιφερειακού Συμβουλίου, η οποία ουσιαστικά ακύρωσε όλες τις προηγούμενες αποφάσεις. Ενέκρινε λοιπόν το 12ο του 2014 την κατάρτιση ειδικού αναπτυξιακού προγράμματος με τίτλο Ολοκληρωμένη παρέμβαση στις περιόχλητες περιοχές της Περιφέρειας Δυτικής Ελλάδας και ως εκ τούτου ανακάλυψε τις αποφάσεις τις προηγούμενες, όπως προανέφερα, που αφορούσαν την έγκριση πρότασης έργων που είχαν πει στη γνωστή ΣΑΕΠ 401, όπως λέγεται, του Προγράμματος Δημοσίων Επενδύσεων. Δεν πρέπει εδώ όμως να μας διαφεύγει, και νομίζω ότι έχει σημασία να το αναφέρω, η έγγραφη παρέμβαση του Εισαγγελέα Οικονομικού Εγκλήματος, που υποκρέωσε την υπηρεσία σε επιτόπιους ελέγχους, με τα γνωστά σε όλους αποτελέσματα, γεγονός που αποτυπώνεται πεντακάθαρα πλέον και στη νέα κοινή υπουργική απόφαση του Οκτωβρίου ή Νοεμβρίου, αν θυμάμαι καλά, του 2014. Κατόπιν αυτών, λοιπόν, η Διεύθυνση Αναπτυξιακού Προγραμματισμού προέβη στην κατάρτιση του ειδικού αναπτυξιακού προγράμματος με τον τίτλο που προανέφερα. Ένα πρόγραμμα το οποίο νομίζω ότι φέρνει αυτή την αλλαγή της φιλοσοφίας, αυτή την άλλη λογική του που είπα στην αρχή. Επανερχόμενος λοιπόν σε όσα εισαγωγικά ανέφερα για μια νέα κουλτούρα στην εφαρμογή της περιφερειακής πολιτικής, ζητούμενο παραμένει η δημιουργία των προϋποθέσεων για οικονομική ανασυγκρότηση και ενεργοποίηση των τοπικών κοινωνιών, έτσι ώστε οι περιοχές να ανακτήσουν μια δυναμική οικονομία και να αναπτυχθούν με ανταγωνιστικούς όρους, τόσο στην κοινωνικό-οικονομικό ιστό της χώρας, όσο και στο ευρωπαϊκό οικονομικό περιβάλλον. Πρέπει να καταστήσουμε εδώ σαφές ότι εργαζόμαστε στη βάση σεβασμού του σχεδιασμού και των αποφάσεων του πρώτου βαθμού των δεύτερη φορά αυτοδιοίκησης και επιθυμούμε και επιδιώκουμε βεβαίως ανοιχτή και διαρκή συνεργασία τόσο με τους Δήμους όσο και με τους φορείς της επιχειρηματικότητας και της κοινωνίας.